Το να είσαι αγρότης εκ των πραγμάτων προϋποθέτει το να έχεις προσαρμοστικότητα, γιατί έχεις να αντιμετωπίσεις τις περιβαλλοντολογικές συνθήκες. Sometimes it's hard to be a farmer today. That's why farmers, farming organizations, and researchers in Europe got together to look for solutions. In this series, we present 6 social innovations. Projects that help improve the mental, social, and physical well-being of farmers, their families, and communities. Let's take you on a journey to 6 stories of farmers who are doing things differently. Today, we travel to Greece. Farmers have always been at the forefront of the climate crisis, and now we have an energy crisis too. As a farmer, how do you cope with these larger-than-life challenges? Meet Panagiotis and Thanasis, members of the Myrmidones Energy Cooperative near Lamia. Tell us, what is an energy co-op? Ο ενεργειακός συνεταιρισμός είναι ένα κοινωνικό σύνολο από ανθρώπους όπου έχουν μαζευτεί με κοινό στόχο να δημιουργήσουν φωτοβολταϊκά ως προς κοινό όφελος. This group of farmers works together to produce clean energy for their farms. Their shared vision goes beyond reducing energy poverty. Είμαι γεωργός, ασχολούμαι με καλλιέργειες στέβιας και αρωματικών φυτών. Αποφάσισα να εμπλακώ στην καλλιέργεια στέβιας γιατί θα έπρεπε λίγο να φύγουμε και έξω από τα συνηθισμένα. Οι παλιότεροι, κυρίως η γενιά του πατέρα μου, ας πούμε, είχαν μια λογική ότι αυτό που καλλιεργούν θα το καλλιεργούν για πάντα στο συγκεκριμένο σημείο χωρίς να αλλάζει κάτι. Εδώ πλέον έχουμε μεταβαλλόμενες συνθήκες που θα πρέπει να προσαρμοζόμαστε στα νέα δεδομένα. These farmers are also thinking about the effects of climate change and future-proof farming. Επομένως, αυτό είναι λίγο πιο δύσκολο για τους νέους αγρότες, το ότι θα πρέπει να προβλέψουν λίγο το μέλλον σε σχέση με το παρελθόν που ήταν πιο σταθερά τα πράγματα. Απ' την άλλη όμως έχουν έναν ολόκληρο κόσμο νέο, με μηχανήματα, με δυνατότητες, με συνεργασίες κυρίως, για να μπορέσουν να ξεπεράσουν τα προβλήματα αυτά και να παράξουν κάτι νέο και κάτι πιο ελπιδοφόρο. In what ways does being part of the energy co-op help farmers? Ένας παράγοντας πολύ βασικός, ο οποίος μας κρατούσε αρκετά πίσω, είναι το ενεργειακό κόστος, γιατί υπάρχουν οι γεωτρήσεις και τα πηγάδια τα οποία θα πρέπει να χρησιμοποιούνται για όλες τις καλλιέργειες και το κόστος της ενέργειας είναι αυξημένο. Επομένως έπρεπε να βρούμε έναν τρόπο να το ξεπεράσουμε. Ο ενεργειακός συνεταιρισμός ήταν ό,τι πρέπει για αυτή την περίπτωση. Today, 2 farmers from North Avia, an area plagued by forest fires, came to visit Panos for a tour of the energy co-op. Meet Eleni. It was really interesting for me to see. Energy is something new for us and we're checking it right now. We used to have a cooperation anyways. It was abandoned for some years now because lots of people left the area. And now we restarted, first on an agricultural level, because we wanted to plant stuff together. But of course we are obligated, let's say, to think about energy because that seems to be the next big problem that's coming ahead. Ακριβώς αυτό που θέλαμε, για να μπορέσουμε να καλύψουμε μέρος ή το σύνολο των εξόδων αυτών. Επιπλέον, μπαίνοντας σε μια νέα λογική σχετικά με τη γεωργία και το πώς διαχειριζόμαστε την καλλιέργεια και το περιβάλλον, θα πρέπει να δούμε πώς αυτά μπορούν να παντρευτούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να μπορέσουν να μας δώσουν την αυριανή μέρα ουσιαστικά, που είναι πέρα από το κόστος, είναι και μια συνολική διαχείριση, μια βιωσιμότητα την οποία θα πρέπει να έχουμε για το μέλλον. It's the people and power of community that makes the co-op work so well. Right, Thanasis? Ενότητα κοινή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δημιουργήσουμε τον κοινωνικό ιστό μέσα σε μια μικρή κοινωνία για να συσφίξουμε σχέσεις, για να δημιουργήσουμε κάποια πράγματα τα οποία δεν πιστεύαμε μέχρι σήμερα ότι μπορούμε να τα κάνουμε από μόνοι μας ή από μια μικρή μερίδα ατόμων. Being part of the co-op benefits farmers in a very personal way too.
Αποφάσισα να μπω σε έναν συνεταιρισμό, στο συνεταιρισμό της Στέβιας και γενικότερα σε αγροτικό συνεταιρισμό, γιατί διαπιστώνω μέρα με τη μέρα όσο είμαι μέσα σε έναν τέτοιο συνεταιρισμό ότι το ότι υπάρχουν πολλά άτομα μέσα σε αυτόν με κάνει ουσιαστικά να αισθάνομαι πιο άνετα, γιατί μπορώ να μιλήσω για τα προβλήματα που προκύπτουν, για τις εμπειρίες που έχω για την καλλιέργεια, μπορώ να έχω μια δεύτερη άποψη για το πώς μπορεί να δημιουργηθεί κάτι, πώς μπορεί να καλλιεργηθεί κάτι. Θα πρέπει να μην λειτουργούμε με βάση μια λογική ό,τι κάνουμε σήμερα και δεν μας νοιάζει για το αύριο. Θα πρέπει ό,τι κάνουμε να είναι υπολογισμένο το αντίκτυπο που θα έχει στο αύριο, για να μην βιώσουμε φαινόμενα τα οποία θα είναι ακόμα πιο ισχυρά και ακόμα πιο δύσκολα και καταστροφικά για τις καλλιέργειες και συνολικά για τη διαβίωση. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τον ενεργειακό συνεταιρισμό. Το πώς θα μπορέσεις να προσαρμοστείς σε αυτό, και ήδη ο ενεργειακός συνεταιρισμός είναι μια προσαρμογή από μόνη της στις συνθήκες που έρχονται. What are your plans with the Energy Co-op? How do you see the future? Ίσως θα έπρεπε στο μέλλον να δούμε με ποιον τρόπο μπορεί αυτή η ενέργεια, η υπολοιπόμενη ενέργεια που παράγεται, να ωφελήσει συνολικά την κοινότητα ή τους ανθρώπους που είναι γύρω από τους αγρότες ή τις οικογένειές τους ή τα χωριά τα οποία εμπλέκονται σε αυτό το σχέδιο. Ίσως θα ήταν πιο επωφελές αν η υπολοιπόμενη ενέργεια δεν χρησιμοποιούνταν γενικά στο δίκτυο, αλλά τροφοδοτούσε συγκεκριμένα τον ντόπιο πληθυσμό στις περιοχές που είναι. Επίσης, θέλουμε πέραν από τα άτομα που έχουμε μέχρι στιγμής, το οποίο ο αριθμός περίπου έχει φτάσει στα 200 άτομα αυτής της κοινότητας, να αυξηθεί κι άλλο και ίσως να κάνουμε και άλλες τοπικές κοινωνίες, να κάνουν ενεργειακές κοινότητες και εκείνοι και να πιστέψουν στο όραμα που έχουμε εμείς. Είναι σημαντικό η παραγόμενη ενέργεια ή η υπολοιπόμενη ενέργεια να επιστρέψει στην κοινότητα ή στο χωριό ή στην περιοχή, γιατί δημιουργούνται καλύτερες συνθήκες ζωής σε όλους μας. Now that's smart and social. When farmers work together to produce clean energy for their farms, they solve energy poverty, help the climate, and charge their and the community's autonomy and resilience. Another story that shows, although it's not always easy to be a farmer today, a burden shared really is a burden halved. Take care of each other. Feeling inspired? Go to the Farmwell Project website for more information about this project and other inspiring solutions. Check out the toolkit with research, policy recommendations, and practical ideas for starting social innovations in your community. To watch more stories about farmers and their projects, click here.